Σήμερα στους Smiths με το Morrissey, όπου θα απολαύσουμε στα δύο τελευταία βίντεο κλιπ, χωρίς βέβαια το συγκρότημά του. Να σας πούμε ότι η Electra είναι σήμερα στις τηλεφωνικές γραμμές και περιμένει εκτός αέρα βέβαια βγαίνετε, έτσι. Μιλάτε κατευθείαν με την Electra και μας λέτε σε 30 μέρες πού θέλετε να κάνουμε αφιέρωμα. Προς το παρόν έχουμε David Bowie που πάει μπροστά, Maggie Jackson επίσης, Kim Wilde και Howard Jones. Λοιπόν, από ό,τι μου λέει η Electra, βέβαια, επειδή δεν τη συμπαθεί πολύ, η Kim Wilde είναι τελευταία, λέει, και έρχεται κατεϊδρωμένη, αλλά θα δείξουν και τα SMS, δεσποινείς. Μην βιαζόσαστε. Ούτε ένα τηλέφωνο σήμερα για την Kim Wilde. Ούτε ένα. Ίσως ένα. Μήπως είναι ίσως 10 μετά. Λοιπόν, καλά, δεν πειράζει. Θα δείξει τώρα στα επόμενα 10 λεπτά που απομένουν στην εκπομπή το πώς είναι φανατική της Kim Wilde και θα πάρουν ένα τηλέφωνο. Θα στείλουν έστω ένα SMS. Λοιπόν, ρίκαινο το μήνυμά σας αποστολή 4580. Αν θέλετε βέβαια να ψηφίσετε για το επόμενο αφιέρωμα, να μας πείτε την καλησπέρα σας. Μιας και τελειώνει το αφιέρωμα, να μας πείτε τη γνώμη σας, αν σας άρεσε το σημερινό αφιέρωμα. Και πάμε αμέσως τώρα στο επόμενο βίντεο από τους Smiths. Πάμε να το δούμε.